Φτάσαμε Ουρουγουάη. Φτάσαμε Ουρουγουάη. Πρώτες βόλτες στην Ουρουγουάη. Να πω την αλήθεια ότι μας έκανε και καλό καιρό σήμερα, γιατί τις προηγούμενες μέρες που φτάσαμε ψιχάλιζε, είχε λίγη συννεφιά. Αυτή τη στιγμή έχει πολύ ωραίο ήλιο. Φυσάει λίγο με ένα δροσερό αεράκι, να πω την αλήθεια. Κρύο δηλαδή. Ναι, έχει λίγο κρύο. Εντάξει, 21 βαθμούς Κελσίου έχει, να μην υπερβάλλουμε κιόλας. Είναι η άνοιξη ακόμη εδώ πέρα στην Ουρουγουάη. Περιμένουμε πώς και πώς το καλοκαίρι. Βρισκόμαστε σε μια πλατεία που ονομάζεται Πλάσα Εσπάνια. Έχουμε κάποια κτίρια πολύ έτσι παλιά, θα έλεγα. Έχουμε κύονες στο βάθος. Έχουμε παρατηρήσει ότι η αρχιτεκτονική της πόλης είναι πολύ ιδιαίτερη. Θυμίζει δηλαδή κτίρια της Ρώμης, της Ελλάδας. Πραγματικά έχουν επηρεαστεί μάλλον από Ιταλική αρχιτεκτονική. Φαντάζομαι έχουν έρθει αρχιτέκτονες εδώ και μηχανικοί από την Ιταλία, όπως έχουμε παρατηρήσει και σε άλλες χώρες και πόλεις, τέλος πάντων, εδώ στη Λατινική Αμερική, όπως στην Παραγουάη, στην Ασουνσιόν. Και φτάνουμε στη θάλασσα τώρα, η οποία μου φαίνεται λίγο γκρι, λίγο καφέ, λίγο άγρια σήμερα. Ναι, είναι η πρώτη φορά που πηγαίνουμε προς τη θάλασσα. Εχθές δεν βγήκαμε πολύ από το σπίτι, είχαμε αρκετή δουλειά στον υπολογιστή. Σήμερα λέμε πάμε γυμναστήριο, αλλά πάλι δεν προλαβαίνουμε γιατί σε λίγο θα αρχίσουν τα μαθήματα. Άρα πάμε μια μικρή βόλτα, μια σύντομη βόλτα, μιας και έχει τόσο καλό καιρό, δηλαδή ήλιο. Όχι ζέστη, αλλά ήλιο. Ναι. Να ρίξουμε μια ματιά και στη θάλασσα. Ναι, από ό,τι μάθαμε, κάποιοι το αποκαλούν και ποτάμι αυτό εδώ αντί για θάλασσα. Δεν ξέρω, θα πρέπει να το επαληθεύσουμε, θα πρέπει να το κοιτάξουμε. Πρακτικά είναι θάλασσα, απλώς ενδεχομένως κάποιοι άνθρωποι να θεωρούν ότι το τμήμα της θάλασσας που βρίσκεται κοντά στην ξηρά εδώ αποτελεί ποταμό. Δεν είμαι σίγουρος τώρα γιατί μας το είπαν αυτό. Μας είπαν πάντως ανάλογα με το ποιο ρωτήσεις θα σου πει ότι είναι ποτάμι ή θάλασσα. Φτάνουμε σιγά σιγά, βλέπουμε ότι το χρώμα είναι έτσι σκούρο, όπως έλεγε η Νίκη προηγουμένως, κάτι που έχουμε παρατηρήσει αρκετά και στην Αργεντινή. Οι θάλασσες εδώ της Νότιας Αμερικής, τέλος πάντων στο νότιο τμήμα της Νότιας Αμερικής, είναι όντως έτσι. Δηλαδή έχουμε πολύ κύμα, έχουμε χρώμα έτσι σκούρο, βλέπουμε ότι έχουμε και βράχια τώρα που φτάνουμε στο νερό σιγά σιγά. Δεν υπάρχει δηλαδή αμμουδιά, υπάρχει ένα πολύ μικρό τμήμα άμμου, δεν ξέρω ακόμα και καλά γιατί φυσάει αρκετά. Το μικρόφωνο όμως λογικά κάνει δουλειά. Ελπίζουμε ότι κάνει δουλειά. Βλέπουμε σκουπίδια δυστυχώς ναι. εδώ. Είναι κάτι που παρατηρήσαμε και στις προηγούμενες βόλτες μας. Το βράδυ ναι. βγήκαμε και είδαμε πάρα πολλούς ανθρώπους που ζουν στον δρόμο, πάρα πολλά σκουπίδια. Ναι. Ήταν και λίγο ερημωμένο το κέντρο, να πω την αλήθεια. Έτσι είναι. Οι πρώτες εντυπώσεις οι δικές μου δεν είναι ιδανικές. Μένουμε στο κέντρο, μένουμε στο ιστορικό κέντρο, ενδεχομένως να είναι η περιοχή που έτσι είναι ας πούμε λίγο πιο άσχημη το βράδυ, δεν ξέρω ακριβώς τι συμβαίνει εκεί πέρα, θα το μελετήσουμε όμως, γιατί θα μείνουμε στο κέντρο για μία εβδομάδα, στη συνέχεια μπορεί να επιλέξουμε άλλο μέρος για την επόμενη διαμονή μας, άλλη περιοχή, για να έχουμε μια καλύτερη εικόνα σχετικά με την πόλη. Προχωράμε λοιπόν κατά μήκος της παραλιακής αυτής οδού, βλέπουμε πολλά κτίρια τα οποία είναι ομοιόμορφα στο βάθος, πρέπει να είναι κάπως πιο καινούργια αυτά τα κόκκινα κτίρια. Αριστερά στο βάθος νομίζω βλέπουμε και μία εκκλησία, δεν είμαι σίγουρος αν αυτό το κτίσμα εκεί είναι εκκλησία, αλλά βλέπουμε ότι προβάλλει ένα ιστορικό κτίριο στο βάθος πίσω από αυτά τα πιο μοντέρνα κτίρια. Το είδαμε. Η εκκλησία είναι πίσω αριστερά, βλέπω δύο κτίρια που μοιάζουν πολύ. Ενδεχομένως αυτό το κτίσμα να μην είναι εκκλησία και το άλλο το κτίσμα πιο πίσω να είναι εκκλησία. Όπως και να έχει, έχουμε ένα συνδυασμό από πολύ παλιά κτίρια εδώ στην πόλη με πολύ πιο πρόσφατα κτίρια και θα πάμε να τα επισκεφθούμε στις επόμενες μέρες. Θα κάνουμε ένα tour της πόλης. Προς το παρόν απολαμβάνουμε αυτόν τον υπέροχο ήλιο που το περιμέναμε πώς και πώς, γιατί αυτές τις μέρες σοκαριστήκαμε λίγο μετά από την Αργεντινή όπου είχαμε πολύ καλό καιρό. Ήρθαμε στην Ουρουγουάη και μας έπιασαν λίγο κάποιες βροχές. Εδώ έχουμε και έναν ποδηλατόδρομο, έναν πράσινο ποδηλατόδρομο που είναι κατά μήκος της παραλίας, πηγαίνει κατά μήκος της παραλίας. Εδώ παρατηρούμε ότι υπάρχει και ένα άγαλμα του Βισκόντζι Τζιμαουά, που είναι ένας άνθρωπος που γεννήθηκε στη Βραζιλία. Μιλάμε τώρα για την εποχή περίπου 1813-15 κάπου εκεί. Ήταν ένας άνθρωπος που συνείσφερε πολύ εδώ στην ανάπτυξη της περιοχής. Μιλάμε για έναν επενδυτή. Βοήθησε πολύ σε υποδομές όπως γραμμές τρένου, σιδηρόδρομο. Μιλάμε για τηλεγράφημα, τηλέγραφο, τράπεζες. Έτσι, στην Βραζιλία και στην Ουρουγουάη είχε έντονη επίδραση το έργο του συγκεκριμένου ανθρώπου και πιθανώς γι' αυτό βλέπουμε και ένα άγαλμά του, παρόλο που ήταν Βραζιλιάνος. Τον έχουμε εδώ λοιπόν στην παραλιακή οδό στο Μοντεβιδέο, στην Ουρουγουάη. Εγώ ήθελα να πω για τον πληθυσμό της Ουρουγουάης γενικότερα. Είναι αρκετά μικρός. Ναι. Είναι γύρω στο 3,5 εκατομμύρια και το 50% του πληθυσμού ζει στην πρωτεύουσα, στο Μοντεβιδέο. Ναι, είναι πραγματικά πολύ υδροκέφαλο κατά μια έννοια και αστικοποιημένο το κράτος τους. Να πούμε ότι σε έκταση είναι πολύ μικρό, γιατί αν κοιτάξουμε το Buenos Aires,
και την Ουρουγουάη δίπλα-δίπλα, στο χάρτη ας πούμε, θα παρατηρήσουμε ότι πρακτικά είναι σχεδόν το ίδιο. Και αν μιλήσουμε για τον πληθυσμό του Buenos Aires, της προβίνσια, ας πούμε της επαρχίας του Buenos Aires, θα δούμε ότι εκεί έχουμε περίπου 15 εκατομμύρια. Δηλαδή το Buenos Aires είναι πενταπλάσιο από μόνο του σε πληθυσμό σε σχέση με ολόκληρη τη χώρα της Ουρουγουάης. Μιλάμε για μια μικρή χώρα για την οποία δεν γνωρίζουμε σχεδόν τίποτα. Ήρθαμε για να την ανακαλύψουμε. Ακριβώς βλέπουμε κάποιες πρωτομές εδώ μπροστά μας. Almirante Guillermo Brown. Άρα είναι ο ναύαρχος Guillermo Brown της Αργεντινής. Μιλάμε για 1777 με 1857. Είναι ήρωας της ανεξαρτησίας και τον έχουν φτιάξει εδώ πέρα μια πρωτομή και βλέπουμε μάλιστα ότι για κάποιο λόγο του έχουν φορέσει μια κορδέλα στα μάτια. Ναι. Δεν γνωρίζουμε την ιστορία. Να πούμε ότι εκείνο το κτίριο που έβλεπα προηγουμένως στο βάθος και αναρωτιόμουν αν είναι εκκλησία, ενδεχομένως να είναι κάποιο παλάτι. Πρέπει να ονομάζεται Παλάσιο Σάλβο αυτό το κτίριο. Βλέπω στο Google Maps αυτή τη στιγμή εικόνες και είναι όντως αυτό. Βρίσκεται σε μια πλατεία που θα επισκεφθούμε αργότερα. Παλάσιο Σάλβο. Βέβαια, προς το παρόν, εμείς δεν έχουμε και τόσο χρόνο για να κάνουμε ένα μεγάλο tour. Τις μέρες που έχουμε δουλειά, δεν μπορούμε να κάνουμε πολύ μεγάλο tour. Κάνουμε μικρές βολτούρες από εδώ και από εκεί. Ξεκλέβουμε λίγο χρόνο για να δούμε κάποια μέρη που θέλουμε να δούμε αναγνωριστικά. Και στη συνέχεια, τις μέρες που δεν έχουμε μαθήματα και άλλες δουλειές που απαιτούν να είμαστε στο σπίτι, βγαίνουμε να εξερευνήσουμε. Συνήθως το Σαββατοκύριακο, βγαίνουμε να εξερευνήσουμε την πόλη καλύτερα. Ελπίζουμε βέβαια να έχει και καλό καιρό, γιατί αν τύχει τις ημέρες που δεν δουλεύουμε να βρέχει κιόλας, την πατήσαμε. Εδώ βλέπουμε ένα μικρό παρκάκι. Έχει κούνιες, νομίζω έχει 2 τραβάλες και νομίζω ότι κάπου εδώ θα πρέπει να τελειώσει και η βόλτα μας. Ναι, αυτή η σύντομη αναγνωριστική βόλτα κοντά στο σπίτι μας, σχετικά 10-15 λεπτά είμαστε εδώ σπίτι, κάπου εκεί έτσι δεν είναι? Εκεί. Ναι. Επίσης βλέπω και κάτι πράσινα όργανα γυμναστικής, δεν τα βλέπω πάρα πολύ καλά, αλλά θα δω τώρα με το κινητό μου που έχει καλό zoom. Όντως, ναι. Αυτά που σηκώνεις το ίδιο σου το βάρος, έχει και ένα δίζυγο βέβαια, εκεί βλέπω ένας άνθρωπος αυτή τη στιγμή κάνει βυθίσεις. Ένα γήπεδο ποδοσφαίρου και ένα κτίριο που μοιάζει με εκκλησία, πάλι έτσι αρχιτεκτονική. Ναι, πολύ ενδιαφέρουσα. Από δίπλα πρέπει να υπάρχει ένα λιμάνι, από ό,τι βλέπω. Όπως και να έχει, το κλείνουμε κάπου εδώ. Επιστρέφουμε σιγά σιγά προς το σπίτι μετά από αυτή την σύντομη αναγνωριστική βόλτα. Ευχάριστο να ξέρεις ότι είσαι τόσο κοντά στο νερό, στη θάλασσα και ελπίζουμε να ανακαλύψουμε πολύ περισσότερα σύντομα.